Στις αναμέτρηση ο Κώστας Νικολάου με βοηθούς τους Νίκο Καλησπέρα και Νίκο Εγγλέζου. Τέταρτος διευθυντής της αναμέτρησης ο Λοΐζος Παναγιώτου. Από πλευράς προσέλευσης κόσμου θα έλεγα πως δεν είναι και η ιδανικότερη κατάσταση. Ένα 15 λεπτό μέσα πριν από την σέντρα της αναμέτρησης στο γήπεδο Αμόχωστος δεν είναι οι φίλοι του Ερμή καμιά 50. Οι δε φίλοι της Ομόνας δεν πρέπει να ξεπερνούν τους 100 με 150 για την ώρα. Βέβαια η προσέλευση του κόσμου που συνεχίζεται. Ευχόμαστε όπως αυξηθεί η παρουσία του κόσμου στην εξέδρα, έτσι ώστε να προσθέσει με την συμμετοχή του στην αναμέτρηση και ένα ξεχωριστό χρώμα στον αγώνα μεταξύ Ερμή και Ομόνιας. Ένα παιχνίδι σίγουρα που θα καταδείξει πολλά, ανεξάρτητα αν ο Ερμής, μπορώ να πω ότι άπαντη στον Ερμής και αναπλήρω για τον αγώνα της Τετάρτης στο μεγάλο τελικό κυπέλλο απέναντι στον Αποέλ. Και άλλωστε ο μεγάλος πόθος των πτεροπόδων της Αραδίπου δεν είναι άλλος από την κατάκτηση ενός τροφέου και τους δίνεται η ευκαιρία με την παρουσία στον τελικό. Όμως κάνοντας τα πράγματα με την σειρά, προηγείται ο αγώνας με την Ομόνια, εκεί που οι Αραδιπιώτες θα θελήσουν να υλοποιήσουν το στόχο της τέταρτης θέσης στην τελική κατάταξη του πίνακα. Απουσίες υπάρχουν βεβαίως από τον Ερμή, ο Ντε Αζεβέδο είναι ανέτοιμος, ο Παουλίνιο είναι εκτός αγωνιστικής δράσης και κάνει αγώνα δρόμου για να προλάβει τον τελικό της Τετάρτης. Όμως ο μεγαλύτερος απόντος από αυτή την σημερινή αναμέτρηση δεν είναι άλλος από τον Λουίς Μοράν, ένα ποδοσφαιριστή, ένας αυθεντικό ποδοσφαιρικό ταλέντο, ο οποίος αντιμετωπίζει έτσι ένα σοβαρό πρόβλημα τραυματισμού, καθότι υπάρχει στον οργανισμό του ένα πρόβλημα στο να παραγωγεί ασβέστιο, έτσι τα